είχαμε την αποφοίτηση των αποφύτων του παραρτήματος Πτολεμαΐδας του δευτέρου κύκλου. Είναι 22 άτομα που παίρνουν πτυχίο, που είναι ισότιμο του απολυτηρίου του γυμνασίου, και με αυτό μπορούν να το χρησιμοποιήσουν όπως κάνουν και στα σχολεία γυμνάσια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Δηλαδή ή να πάνε στο γυμνάσιο, στο λύκειο, εσπερινό, νυχτερινό ή γενικό λύκειο, ή σε κάποια τεχνική σχολή. Οι απόφοιτοι που έχουν αποφοιτήσει στη διάρκεια της λειτουργίας του σχολείου δεύτερης ευκαιρίας Κοζάνης από το 2005 μέχρι και σήμερα είναι περίπου 435. Είναι ένας σημαντικός αριθμός για ένα τόσο σχολείο άγνωστο στον περισσότερο κόσμο. Γι' αυτό καλώ την τοπική κοινωνία να αγκαλιάσει αυτό το θεσμό, γιατί είναι ένα σχολείο που δεν πληρώνουν τίποτα, είναι δημόσιο και μπορούν μέσα σε 2 χρόνια να έχουν τελειώσει ένα ισότιμο γυμνάσιο. Παρακαλώ, όσοι πρόλαβαν έκαναν τις εγγραφές μέχρι τώρα, το Σεπτέμβριο, από την 1η Σεπτεμβρίου μέχρι το τέλος του Σεπτεμβρίου, δεχόμαστε αιτήσεις για τη λειτουργία του παραρτήματος της Πτολεμαΐδας. Ευχαριστώ πολύ, καλό καλοκαίρι.